βασιλιάς της Μακεδονίας Αλέξανδρος ο Πρώτος, που ακολουθούσε υποχρεωτικά τους Πέρσες στην εκστρατεία τους, ειδοποιεί τους Έλληνες για τις προθέσεις του Μαρδόνιου πριν από τη μάχη στις Πλαταίες. Ήτανε προχωρημένη νύχτα και νόμιζε κανείς πως η ησυχία βασίλευε στα δύο στρατόπεδα και πως κάθε άνθρωπος βρισκόταν σε βαθύ ύπνο, όπου προβαίνοντας με το άλογό του κατά τις προφυλακές των Αθηναίων, ο Αλέξανδρος του Αμίντα, στρατηγός και βασιλιάς των Μακεδόνων, ζητούσε και καλά να μιλήσει με τους στρατηγούς. Από τους σκοπούς μείναν οι περισσότεροι στη θέση τους και τρέξανε κάμποσοι λέγοντας στους στρατηγούς πως κάποιος καβαλάρης έφτασε από το στρατόπεδο των Μήδων και άλλο τίποτα δεν ανοίγει το στόμα του να πει παρά τα ονόματα των στρατηγών και λέει πως θέλει να τους ανταμώσει. Οι στρατηγοί αμέσως, ακούγοντας αυτά, ακολουθήσανε τους ανθρώπους στις προφυλακές και εκεί αφού φτάσανε, ο Αλέξανδρος τους είπε: «Άνδρες Αθηναίοι, τα λόγια που έχω να σας πω στην καρδιά σας τα εμπιστεύομαι και δεν επιτρέπω σε κανέναν άλλο να τα πείτε παρά στον Παυσανία, αλλιώς θα με πάρετε στο λαιμό σας και δεν θα άνοιγα το στόμα μου αν δεν είχα την έγνοια μεγάλη όλης της Ελλάδας. Έλληνας είμαι κι εγώ από παλιά γενιά και δεν επιθυμούσα από τη λευτεριά της να τη δω να πέσει στη δουλεία. Σας λέω λοιπόν πως οι θυσίες επιμένουνε και καλά να δείχνουνε κακά σημάδια στο Μαρδόνιο και το στρατό του. Η δεμή θα έχει αρχίσει η μάχη πολύ πιο μπροστά. Τώρα όμως αποφάσισε να παραβλέψει τις θυσίες και μόλις χαράζει η μέρα να σας επιτεθεί, γιατί καθώς εγώ υποθέτω φοβάται πολύ μήπως συνταχθείτε περισσότεροι. Λοιπόν, ύστερα από όλα όσα σας είπα, ετοιμαστείτε. Αν όμως τύχει και ο Μαρδόνιος αναβάλει και δεν κάνει τη μάχη, κάθεστε εσείς στην ησυχία σας, γιατί οι τροφές του μένουν μόνο για λίγες μέρες. Αν λοιπόν ο πόλεμος αυτός τελειώσει καθώς τον επιθυμεί η καρδιά σας, θυμηθείτε και τη δική μου απελευθέρωση, αφού από ζήλο για το καλό των Ελλήνων ανάλαβα τόσο τολμηρό έργο, θέλοντας να σας κάνω γνωστό το σκοπό του Μαρδόνιου, για να μην σας πέσουν απάνω οι βάρβαροι ξαφνικά, χωρίς ακόμα να τους περιμένετε. Είμαι ο Αλέξανδρος ο Μακεδόνας». Πως Έλληνες είναι αυτοί οι απόγονοι του Περδίκα, όπως λένε και οι ίδιοι, και εγώ προσωπικά είμαι σε θέση να το ξέρω, αλλά και στη συνέχεια της ιστορίας μου θα αποδείξω πως είναι Έλληνες. Και επιπλέον, και οι οργανωτές των αγώνων των Ελλήνων που γίνονται στην Ολυμπία έβγαλαν αυτή την απόφαση. Γιατί όταν ο Αλέξανδρος πήρε την απόφαση να πάρει μέρος στους αγώνες και κατέβηκε για αυτό το σκοπό, οι Έλληνες που ήταν αντίπαλοι του σε αγώνα δρόμου ήθελαν να τον αποκλείσουν με τον ισχυρισμό πως ο αγώνας δεν είναι για βαρβάρους αθλητές, αλλά για Έλληνες. Και ο Αλέξανδρος, επειδή απέδειξε πως η καταγωγή του ήταν από το Άργος και οι Κριτές παραδέχτηκαν πως ήταν Έλληνας, πήρε μέρος στο αγώνισμα δρόμου ενός σταδίου και τερμάτισε στον ίδιο χρόνο με τον πρώτο.